εκστρατεία αγάπης πραγματοποιεί μία ομογενή στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ισμήνη Σβένσον, ο σύζυγός της Μάρκ και η 7 μηνών κόρη τους ταξιδεύουν σε κάθε αμερικανική πολιτεία προχωρώντας σε πράξεις φιλανθρωπίας. Οι 50 πράξεις αγάπης, όπως ονομάζεται η προσπάθειά τους αυτή, έχει ήδη διανύσει τα 3/5 της διαδρομής, έχοντας επισκεφθεί περισσότερες από 30 πολιτείες. Η κυρία Σβένσον μας μίλησε για τον φιλανθρωπικό της οργανισμό Stay United και για το ταξίδι της αυτό που σκοπό έχει να αφυπνίσει το φιλανθρωπικό αίσθημα όχι μόνο στις Ηνωμένες Πολιτείες αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο. Το 50 πράξεις αγάπης είναι μια διεθνής πρωτοβουλία και ένα από τα προγράμματα της φιλανθρωπικής οργάνωσης Stay United. Ο στόχος αυτού του προγράμματος είναι η παρακίνηση των πολιτών από όλο τον κόσμο προς τον εθελοντισμό και τη φιλανθρωπία. Στα πλαίσια αυτής της πρωτοβουλίας, ο σύζυγός μου και εγώ ταξιδεύουμε και στις 50 πολιτείες της Αμερικής, πραγματοποιώντας φιλανθρωπικό έργο και προσκαλώντας πολίτες από όλο τον κόσμο να παρακολουθήσουν το ταξίδι μας μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης Facebook και Twitter. Τους καλούμε να μας ενημερώνουν για τις δικές τους πράξεις αγάπης και κοινωνικής προσφοράς στον τόπο τους, τις οποίες με μεγάλη χαρά επιθυμούμε να δημοσιοποιούμε. Το έργο της φιλανθρωπικής μας οργάνωσης και ιδιαίτερα το συγκεκριμένο πρόγραμμα αναγνωρίστηκε από το Κογκρέσο των Ηνωμένων Πολιτειών στις 2 Δεκάτου του 2013, ύστερα από πρόταση του βουλευτή Henry Waxman, και άλλοι βουλευτές εξέφρασαν την υποστήριξή τους, όπως ο βουλευτής Elliot Ango, η βουλευτής Nina Loy από την πολιτεία της Νέας Υόρκης και άλλοι. Η ιδέα να γυρίσετε στην Αμερική και να προσφέρετε αγάπη σε όσους το έχουν ανάγκη, πώς προέκυψε? Η ιδέα αυτή ήταν αποτέλεσμα της αγάπης που τρέφουμε ο σύζυγός μου και εγώ για τη φιλανθρωπική δράση και θέλουμε με τη χρήση ειδικά της τεχνολογίας και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, Facebook και Twitter όπως προανέφερα, να παρακινήσουμε τους συνανθρώπους μας να στραφούν προς το φιλανθρωπικό έργο. Πιστεύουμε ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, των οποίων η χρήση είναι τόσο δεδομένη, πρέπει να αξιοποιηθούν για την προβολή και διάδοση θετικών μηνυμάτων για αγάπη και προσφορά προς τον συνάνθρωπο. Πέρα από εσάς, κυρία Σβένσον, και τον σύζυγό σας, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που να σας στηρίζουν για την προσπάθεια αυτή? Βέβαια, θέλουμε να ευχαριστήσουμε θερμά το Πανεπιστήμιο Georgetown, το οποίο από την πρώτη στιγμή στήριξε αυτή την προσπάθεια με την οργάνωση καμπάνιας μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, κυρίως στο Twitter, καθώς και όλους τους βουλευτές και τους απλούς πολίτες οι οποίοι στηρίζουν αυτή την προσπάθεια έμπρακτα. Μιλάμε για ένα ταξίδι που έγινε εξ ολοκλήρου με αυτοκίνητο, γυρίσετε όλη την Αμερική με αυτοκίνητο. Ένα κόστος μεγάλο, φαντάζομαι, όχι μόνο από πλευράς καυσίμων και από πλευράς διαμονής. Πώς το καλύψετε το κόστος αυτό? Θα σας πω, το κόστος του ταξιδιού καλύπτεται αποκλειστικά από εμάς, δηλαδή από μένα και τον σύζυγό μου. Ήταν απόφασή μας, αντί να ξοδέψουμε χρήματα για το γάμο μας και για το μήνα του μέλιτος, να τα επενδύσουμε σε αυτό το σκοπό. Οι δωρεές που θα γίνουν κατά τη διάρκεια του ταξιδιού θα δοθούν σε παιδιά που πάσχουν από ανίατα νοσήματα και στις οικογένειές τους μέσω του προγράμματος Stay United for Kids. Πείτε μας 2 λόγια παραπάνω για το Stay United και το τι ακριβώς πράττει ο οργανισμός αυτός. Το Stay United είναι η φιλανθρωπική οργάνωση την οποία έχουμε ιδρύσει ο σύζυγός μου και εγώ. Η οργάνωση αυτή από την αρχή της σύστασής της έχει προβληθεί στα μέσα ενημέρωσης για το πολύπλευρο φιλανθρωπικό της έργο και όπως προανέφερα έχει αναγνωριστεί από το Κογκρέσο των Ηνωμένων Πολιτειών. Έχει στηριχθεί από το Πανεπιστήμιο Georgetown με την προβολή του μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης του Πανεπιστημίου και θέλω να αναφέρω ότι ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κ. Ιερώνυμος αποδέχθηκε τη συμμετοχή του ως το πρώτο μέλος της Τιμητικής Επιτροπής του Stay United. Η οργάνωσή μας έχει 6 διαφορετικά φιλανθρωπικά προγράμματα, όπως προανέφερα το 50 Acts of Giving Back, το Stay United H2O, Stay United for Kids, Gift of Music, Campus Roundtable Initiative, Stay United Scholarship Program. Η ιστοσελίδα της οργάνωσής μας είναι www.stayunited.org, stayunited.org. Όσοι ενδιαφέρονται μπορούν επίσης να παρακολουθήσουν το έργο μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης Facebook και Twitter. Μπορούν να μας βρουν στο Facebook ως stayunited.org και στο Twitter ως stayunitedtweet. Μάλιστα. Κλείνοντας, θα ήθελα να ρωτήσω, κυρία Σβένσον, πώς προέκυψε η αγάπη αυτή που έχετε για την φιλανθρωπία και τι σας έκανε να στραφείτε σε αυτό? Η φιλανθρωπία ήταν πάντα το μεγάλο μου πάθος. Η φτώχεια και η δυστυχία είναι ανθρώπινα δημιουργήματα και πιστεύω ότι μπορούν να καταπολεμηθούν μέσα από την ανθρώπινη πρωτοβουλία. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο ιδρύσαμε τη συγκεκριμένη οργάνωση. Ευχαριστώ πολύ για τη συνομιλία που είχαμε. Να είστε καλά και πάντα να προσφέρετε τόσο σημαντικό έργο.
Σας ευχαριστώ θερμά. Να μου είστε καλά. Ευχαριστώ που με καλέσατε στην τόσο αξιόλογη εκπομπή σας, Στέργο.